πολλά εύχομαι, δεν βγάλει την τηλεόραση. Έχετε καλώς. Θα πάμε καλά. Χαίρετε, χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά. Όλοι οι δρόμοι δίνουν στη Ρώμη. Άμα δεν θα μου αρέσει. Κοίταξε, έρχε καλή χρονιά. Την ευχή σας θα θέλαμε για τα παιδιά που υπηρετούν στην περιοχή μας και για την κοινωνία της Κόρκου. Θα ήθελα να απευθύνω τις πιο θερμές μου ευχές σε όλους τους κατοίκους του βορείου συγκροτήματος της Δωδεκανήσου που αποτελούν και την περιοχή ευθύνης μας και σε όλο το προσωπικό της ταξιαρχίας για χρόνια πολλά, καλή χρονιά με υγεία, προσωπική και οικογενειακή ευτυχία και ευόδοση κάθε ευγενούς προσδοκίας. Ήρθε το 2010 να είναι ένας χρόνος ειρήνης, σταθερότητας, προόδου και ανάπτυξης για την πατρίδα μας, για τις ένοπλες δυνάμεις και για όλους μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή χρονιά. Πολλά, καλή χρονιά. Έχετε τις ευχές μου και τους κατοίκους βεβαίως και την αγάπη μου. Έχουν οι κάτοικοι και το ξέρουν. Εγώ θέλω να πω ότι δεν χρειάζεται να κάνουμε πολλά πράγματα τώρα ταχτά. Λίγο να προσπαθήσει ο καθένας να κοιτάξει μέσα του και να καλυτερεύσει λίγο τον εαυτό του. Όλοι μας έχουμε περιθώρια βελτιώσεις. Εγώ τα περισσότερα περιθώρια. Έχω πολύ δρόμο να κάνω. Έτσι, όσον αφορά να γίνω καλύτερος δηλαδή. Και πρέπει να έχουμε εμπιστοσύνη στο Θεό. Τίποτα δεν μπορούμε να κατορθώνουμε στη ζωή μας αν δεν έχουμε εμπιστοσύνη στο Θεό. Εμείς τα ζητάμε και εκείνος τα ευλογεί. Και πρέπει να προσπαθούμε βεβαίως και εμείς από την πλευρά μας. Καλή χρονιά να. Καλή ευλογημένη και σε εσάς καλή δύναμη, να είστε καλά γεροί και δυνατοί, έτσι να διακονείτε, γιατί είναι ένα διακόνημα και η δημοσιογραφία, να διακονείτε την παρουσία του ανθρώπου και τη σχέση του με τον Θεό. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Χρόνια πολλά. Στους αγαπητούς συναδέλφους φυσικά να έχουν μια υπέροχη χρονιά, σε όλο τον κόσμο ειρήνη και πρώτα απ' όλα υγεία. Να είναι όλοι καλά. Σας ευχαριστώ. Χρονιά και σε όλο τον κόσμο χαρά και ευτυχία. Με καλή χρονιά, χρόνια πολλά, με υγεία, χαρά, ευτυχία, δημιουργικότητα και ειρήνη. Και σε εσάς καλή δύναμη και καλή πρόοδος στις εργασίες. Καλή χρονιά σε όλους και ελπίζω το νέο τοπίο της τοπικής αυτοδιοίκησης να μας δώσει το δικαίωμα να έχουμε εκπροσώπηση σε επίπεδο δεύτερου βαθμού εδώ. Οπότε να τα λέμε κάθε χρόνο στην πρωτοχρονιά και να σχεδιάζουμε όλοι μαζί το μέλλον. Έχουμε τις ευχές της εκκλησίας μας. Φτάνουν. Καλή χρονιά σε όλους, υγεία και επιτυχία στο έργο που επιτελούν όλοι για την πατρίδα μας στην Κόρκου. Εύχομαι έτσι να συνεχίσετε την ενημέρωσή σας. Θέλω να πω έτσι ένα μήνυμα ότι περνάμε πολύ δύσκολες περιόδου και θα πρέπει όλοι μαζί να ενωθούμε για το καλό της πατρίδος μας και για την προσωπική μας ζωή, να είμαστε αγαπημένοι, να είμαστε συνεργάσιμοι για ένα καλό αύριο, διότι είναι δύσκολες εποχές και εύχομαι καλή τύχη και υγεία σε όλο τον κόσμο και σε εσάς. Ευχαριστώ. Καλημέρα, καλή χρονιά να έχουμε. Τις ευχές σας. Μια χρονιά χωρίς προβλήματα. Τίποτα άλλο. Αυτό θέλουμε. Με υγεία, αγάπη και χωρίς προβλήματα. Και ασφάλεια βέβαια. Και ασφάλεια. Καλημέρα, καλή χρονιά. Να είστε καλά, ό,τι πλημμείτε, ό,τι μείνει. Να είστε καλά. Πάντα με υγεία. Στον πρόεδρο, ό,τι θέλετε εδώ μέσα, εδώ, στον νέο πρόεδρο. Καλημέρα, καλή χρονιά να έχουμε. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Εύχομαι ευτυχία, υγεία σε όλο τον κόσμο το 2010 και να πείσουμε τον κόσμο ότι υπάρχει αεροπορία, να έρθει κανένα παλικάρι στην πολεμική αεροπορία. Είναι ευπρόσδεκτο. Γιάννη. Εύχομαι χρόνια πολλά σε όλους τους συμπολίτες, με υγεία πάνω απ' όλα, να έχουμε ειρήνη και ευόδοση των προσδοκιών του καθενός. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους μας, να είμαστε καλά πάνω απ' όλα, όλες μας οι προσδοκίες να γίνουν πραγματικότητα και να σταματήσουν οι πόλεμοι σε όλο τον κόσμο. Και καλή χρονιά σε όλους, υγεία και ευτυχία. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Γενικά. Πράγματι σήμερα είναι μια ημέρα ευχών, είναι η πρώτη του νέου έτους. Εύχομαι ολόψυχα στους ναυτικούς μας να έχουν καλά ταξίδια σε γαλήνιες θάλασσες και για όλο τον κόσμο εύχομαι να κάνει θετικές σκέψεις και να αισθάνεται ιδιαίτερα αισιόδοξος για το καλό του τόπου. Χρόνια πολλά. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλο τον κόσμο υγεία, καινούριος χρόνος
να μας φέρει οικονομική ανάκαμψη, γιατί αυτό επηρεάζει την υγεία πάρα πολύ. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Γιάννη, τις ευχές σου. Θέλω κι εγώ να εκφράσω τις ευχές μου για όλο τον κόσμο για καλές γιορτές. Όμως δεν πρέπει να ξεχνάμε αυτές τις μέρες κάποιοι δεν μπορούν να κάνουν καλές γιορτές. Είναι αυτοί οι ανήμποροι, είναι αυτοί που δεν έχουν. Αυτούς λοιπόν νοιαζόμαστε, τους σκεφτόμαστε, αλλά όχι μόνο τώρα. Πρέπει να τους σκεφτόμαστε και να τους νοιαζόμαστε 365 μέρες το χρόνο. Και επίσης θέλω να ευχηθώ στα παιδιά ό,τι καλό να είναι καλά, γιατί μέσα από τη δική τους χαρά και ευτυχία παίρνουμε και εμείς χαρά και ευτυχία και στα φανταράκια μας. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά. Μαρία μου σε σένα, στους συνεργάτες σου, σε όλο το δημοτικό ραδιόφωνο και την τηλεόραση, στην κυρία Έπαρχο που μας φιλοξενεί σήμερα και στους συνεργάτες της, στο Επαρχιακό Συμβούλιο και φυσικά σε όλους τους συμπατριώτες μας. Να είναι το 2010 γεμάτο υγεία σε όλους μας, ευτυχία, να είμαστε χαρούμενοι και πάνω απ' όλα να ξεπεράσουμε τα δύσκολα χρόνια που πέρασαν και να πάμε σε νέες πλέον, σε νέους δρόμους, σε νέες δράσεις που να ανατρέψουν όλα αυτά που υπήρχαν τα προηγούμενα χρόνια. Εύχομαι, Μαρία μου, στον κόσμο να είναι δυνατοί, να αντέξουν τις δύσκολες αυτές εποχές και να προχωρήσουν με θάρρος, με αισιοδοξία, με πίστη στα επόμενα βήματα της ζωής τους. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά σε όλους σας. Καλή χρονιά και σε εσένα. Καλή χρονιά, νέα χρονιά, νέες ελπίδες, ελπίζουμε νέες προοπτικές και ελπίζουμε πάντα σε κάτι καλύτερο. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά σε όλους, ευτυχία, υγεία και αγάπη. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, ευτυχισμένα, με υγεία και τι άλλο να πούμε, και καλή πρόοδο. Καλή πρόοδο. Καλύτερο. Την νέα χρονιά. Ήταν πολύ δύσκολο. Χρόνια πολλά. Ανατροπές να έχουμε μόνο. Υγεία, ευτυχία. Ναι, ένας νέος χρόνος γεννιέται, ελπίδες γεννιόνται στον κόσμο για ένα καλύτερο μέλλον. Εύχομαι ο ερχομός του 10 να μας δώσει τα περιθώρια να σβήσουμε τις πίκρες του παρελθόντος και να κάνουμε ένα νέο ξεκίνημα για μια καλύτερη ζωή. Υγεία σε όλο τον κόσμο. Είναι η καλύτερη ευχή νομίζω και η διαχρονική που έχει τη μεγαλύτερη αξία. Να είστε καλά, καλή χρονιά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Υγεία, ευτυχία, ειρήνη στον κόσμο όλο, να φύγει και αυτή η κρίση, να νιώσουμε καλύτερα. Να είστε καλά. Καλή χρονιά για όλους, με υγεία και ευτυχία και όλα τα όνειρα όλου του κόσμου να πραγματοποιηθούν. Να είστε καλά, χρόνια καλά. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος, χρόνια πολλά σε όλους και ευτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Στις 4:50 τα ξημερώματα, ποδαρικό στην ΚΟ και στο λιμάνι μας έκανε το Blue Star 1. Αραιή συννεφιά προβλέπεται για την περιοχή μας αύριο από την Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Οι άνεμοι θα πνέουν από νότιες νοτιοδυτικές διευθύνσεις με ένταση μέχρι και 5 μποφόρ,